σχολείο. Δεν έχει τίποτα να δείξει. Κύμα μόνο. Τι άλλος. Και νησιά. Και νησιά. Και νησιά. Εντάξει, τώρα δεν είναι και τόσο. Να τα δείξει το άλλο που έχει το νησί με τα σπιτάκια. Θα έτσι, το άλλο βίντεο. Βρίσκω αυτό, Στάθη. Δεν το κάνεις. Άσε με, όχι. Καλά, θα τελειώσει και θα έχει να πέσει.